Έφυγε Βαρβάκος. Μπράβο Μίμη, δεν μπορεί, σύγχυσε στο κοντρό. Μπράβο Μίμη, πάμε, όλο, πιέτε ρε. Άσε τη μικρή, αλλαγή, μπράβο, πρώτο δεύτερο, δες, Γκάση. Νίκο, από μέσα, Νίκο. Γκάση. Κάτω. Γωνία ένας! Γωνία, Θρόνη! Γωνία, Θρόνη! Πήγε πάνω σου, Μπρες! Πέσουμε! Πίσω! Κάτω! Ένα γκολ. Έλα. Ποιος το βελεί? Έχουμε μαζί μας τον Νίκο τον Μάρκο που θα μας πει δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Ήμασταν πολύ άτυχοι, ήμασταν καλύτεροι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αλλά η μπάλα δεν σε θέλει πάντα. Οι αντίπαλοι είχαν 2 ευκαιρίες και 2 γκολ. Δεν πειράζει. Το σερί σταμάτησε εδώ. Κοιτάμε μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λουκουμίτσι! Ατάκι! 2! Εκεί 2! Ηλία! Αρή! Ο Άλεξ Γεωργίευ, δύο λόγια σήμερα για το σημερινό παιχνίδι. Μεγάλη νίκη της Βόνιτσας στην Πάργα. Για το σημερινό παιχνίδι μπορώ να πω πως ήμασταν καλύτεροι και αξίζαμε να κερδίσουμε σήμερα. Όπως είδατε, παίζαμε κλειστά, πήραμε το διπλό. Αυτό ήταν το στόχο. Να παίξουμε καλά και να πάρουμε το διπλό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Καλή πορεία.